Ούτε χορηγία να είχαμε σήμερα, Εδώ υπάρχει βέβαια συσχετισμός με το βίντεο. Έρεγε να μας έβλεπε ο Kanye West, αυτό θα πω μόνο. Και Adidas δηλαδή. Τι είπε ο Kanye West? Ότι οι κυκλοφορίες Yeezy που γίνανε τον τελευταίο καιρό από την Adidas είναι fake. Εμείς δεν μπορούμε αυτό να το αποδείξουμε, αλλά μπορούμε να κάνουμε ένα συγκριτικό. Τα slides της Yeezy που κυκλοφόρησαν από την Adidas αυτό τον καιρό με τα slides που πήραμε από το Temu ή Temu. Temu, όπως θέλετε το λέτε. Τέλος πάντων. Εδώ έχουμε. Yeezy slides. Yeezy slides. Για να δούμε. Λοιπόν, ανοίγουμε. Unboxing. Το αγαπημένο μας unboxing. Τι είναι το πρώτο που ανοίγουμε? Πρώτα είναι αυτά είναι τα Dark Onyx. Αφήστε τα εδώ. Πάμε παρακάτω. Έχω μια περιέργεια. Α, τι ωραία. Μας ήρθαν 2 Dark Onyx. Καλή φάση. Τι φάση ρε παιδιά. Τι πέφτηκε εδώ. Τέλος πάντων, βάλαμε διπλή παραγγελία και δεν το θυμόμαστε. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, αλλού είναι το θέμα μας, παιδιά. Ας το αφήσουμε τώρα αυτό λίγο στην άκρη. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο. Τώρα ήρθε η μεγάλη στιγμή, γιατί εδώ μπροστά μας έχουμε το Yeezy Slide Dark Onyx. Και πήραμε από Temu τα ανάλογα look alike Yeezy Slides. Εντάξει, τώρα Temu Slides θα τα πούμε εμείς. Να δούμε συγκριτικά. Η μυρωδιά είναι λες και έχουν βάλει για να κρύψουν την πλαστικούρα 5 κιλά άρωμα. Περίεργα μυρίζει, δεν μυρίζει άσχημα, αλλά είναι λίγο έντονο. Εδώ βλέπετε προστατευτικό με λαστιχάκι που μόλις βγήκε. Λοιπόν, κάτσε να πάρουμε το ανάποδο. Καλά, πες πολύ γέλιο τώρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε βλέποντάς τα από κάτω. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τώρα, έτσι. Ίδιο πράγμα είναι. Από κάτω. Μέσα εντάξει, υπάρχει το σήμα της Adidas. Βλέπουμε τη διαφορά. Και τώρα πάμε να δούμε στο πάχος. Πώς σας φαίνεται. Εντάξει, εδώ. Λοιπόν, και μόνο που το πιάνεις στα χέρια σου καταλαβαίνεις. Εδώ πέρα η ποιότητα είναι διαφορετική, έτσι, μην λέμε τώρα ότι θέλουμε. Βλέπετε εδώ, ακόμα και τα τρακτερωτά εδώ είναι διαφορετικά. Αυτό είναι λες και είναι πατημένο. Τώρα πάμε να δείτε λίγο πόσο μαλακό είναι το καθένα. Υπάρχει μια σκληρότητα, έτσι, υπάρχει. Λοιπόν, και αυτό είναι από Temu. Εντάξει, είναι πιο μαλακό, φαίνεται πιο φτηνιάρικο. Τι πιστεύετε για αυτό που βλέπετε? Παιδιά, είναι πολύ καλή αντιγραφή, δηλαδή αν δεν έχεις δει Yeezy Slides στη ζωή σου. Λοιπόν, ποιοτικά θα σας πω. Εδώ δεν το συγκρίνουμε με αυτό, αλλά θα σας πω και κάτι άλλο. 70 ευρώ Yeezy Slides. Έτσι, μια χαρά Yeezy Slide μου φαίνεται εδώ μεταξύ, να απαντήσουμε και στον Kanye West που λέει ότι είναι fake κτλ. Δεν θα έλεγα ότι βλέπω καμία απολύτως διαφορά. 70 ευρώ λοιπόν Yeezy Slide. Temu Slide. Θα την ξαναδούμε έτσι μια φορά. Με μια έκπτωση, γιατί κάνει κάτι εκπτώσεις τώρα το Temu, δεν ξέρουμε και ποια είναι η κανονική τιμή και αν υπάρχει ποτέ αυτή η κανονική τιμή. Τέλος πάντων, αυτό εδώ το πήραμε με 3,95. 70 ευρώ, 3,95. Διαλέγετε και παίρνετε.